Καλημέρα σας. Καταρχάς, καλωσορίζω στο Δημαρχείο Τρίπολης, στο Δήμο Τρίπολης, το Επιμελητήριο Αρκαδίας, τον πρόεδρο του κύριο Τουρπή, τον Εμπορικό Σύλλογο, τον κύριο Ζούζουλα και τον κύριο Αθανασιάδη από το Σύλλογο Εστιατόρων. Νομίζω σήμερα είναι μια μέρα χαράς, γιατί θα κάνουμε μια συνέντευξη για να ανακοινώσουμε το πρώτο Street Food Festival της Τρίπολης, το οποίο θα πραγματοποιηθεί στην πλατεία Άρεως το επόμενο Σαββατοκύριακο από τις 17 έως 19 Ιουνίου. Μια πρόταση πρωτοβουλία του Επιμελητηρίου Αρκαδίας, την οποία υλοποιούμε ως διοργανωτές μαζί με το Δήμο και με τη βοήθεια βέβαια του Συλλόγου Εστιατόρων και του Εμπορικού Συλλόγου Αρκαδίας. Ένα τριήμερο που φιλοδοξούμε ότι όλη η Πελοπόννησος θα επισκεφτεί την Τρίπολη, ένα τριήμερο καλού φαγητού, χαράς, μουσικής και κεφιού στην πλατεία Άρεως, όπου οι συμπολίτες μας με δωρεάν είσοδο θα μπορούν να δοκιμάσουν κουζίνες διεθνείς, φαγητά, αυτό που λέμε street food, φαγητό δηλαδή όχι εστιατορείο, αλλά φαγητό έτσι χαλαρό και βόλτας. Θα μπορούν να πιούν τα ποτά και τις μπύρες, θα υπάρχει και μπαρ, και βέβαια να διασκεδάσουν με μουσική την Παρασκευή, το απόγευμα, το Σάββατο όλη τη μέρα και την Κυριακή, 17 με 19 Ιουνίου, με σκοπό η Τρίπολη για αυτό το τριήμερο να γίνει το επίκεντρο όλης της Πελοποννήσου και όχι μόνο, έτσι ώστε οι πολίτες από άλλες περιοχές της Πελοποννήσου να γνωρίσουν την περιοχή μας, την πόλη μας και να την επισκεφτούν και σε επόμενη ευκαιρία που θα έχουν. Είναι μια συνεργασία, όπως είπαμε, με το Επιμελητήριο Αρκαδίας. Στόχος είναι, όπως όλοι καταλαβαίνουμε, η τόνωση της επισκεψιμότητας και της τοπικής αγοράς, και σε αυτό έχουμε συμπαραστάτες και τον Εμπορικό Σύλλογο και τον Σύλλογο Εστιατόρων Αρκαδίας. Προσκαλώ λοιπόν όλους τους συμπολίτες μας, αλλά και όλους τους Πελοποννήσιους που μας βλέπουν από τα περιφερειακά μέσα επικοινωνίας, το επόμενο τριήμερο στην Τρίπολη για καλό φαγητό, διασκέδαση και χαρά. Καλημέρα και από εμένα. Ευχαριστούμε κύριε Δήμαρχε για τη φιλοξενία. Κύριος Δήμαρχος ανέλησε εκτενώς το τι πρόκειται να γίνει, οπότε δεν θέλω να επαναλάβω και να κουράζω. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Δήμαρχο και γενιούς στο Δημοτικό Συμβούλιο, το Σύλλογο Καθεστιατόρων, τον Εμπορικό Σύλλογο για τη συμμετοχή τους. Να μην ξεχάσω να ευχαριστήσω την κυρία Καρούτζου, την κυρία Ζορμπά, την κυρία του Δημάρχου και την κυρία Μπερτζελέτ του Μελητήριο, οι οποίες έκαναν όλη την προσπάθεια για να το οργανώσουν. Εγώ θέλω να εστιάσω στο ότι αυτή η ιδέα ήταν από το 19 που είχαμε έρθει σε επαφή με την εταιρεία που κάνει το street food. Μεσολάβησε ο κορονοϊός δυστυχώς και αυτή η δράση, όπως και άλλες δράσεις, δυστυχώς πάλι λέω, έμειναν πίσω. Είναι ευκαιρία λοιπόν να αποδείξουμε ότι οι φορείς μπορούν να συνεργαστούν. Οι φορείς αποτελούνται από ανθρώπους που τους υπηρετούν και δευτερευόντως από τα πρόσωπα. Είναι μια ευκαιρία λοιπόν να δείξουμε ότι να γίνουν παράδειγμα προς μίμηση και από άλλους, ώστε μια συνεργασία μεταξύ φορέων, θεσμών, συλλόγων κλπ. Μπορεί να φέρει ένα αποτέλεσμα επιθυμητό από όλους και να δημιουργήσει μια μόχλευση, ένα τρίμερο σε μια Τρίπολη η οποία τα τελευταία χρόνια δείχνει ότι πάει κάτι να γίνει εν σχέση με τις προηγούμενες χρονιές. Και εμείς βάζουμε το λιθαράκι μας ώστε αυτό να έχει μια γεωμετρική πρόοδο και όχι μια αθεστική πρόοδο. Εύχομαι καλή επιτυχία σε όλους και σας διαβεβαιώ από την πλευρά του Μελητηρίου θα γίνουν προσπάθειες Δήμαρχε και αγαπητέ Θέμη και Βασίλη, ώστε να έχουμε κι άλλες δράσεις, να τις στηρίξουμε όλοι μαζί για να έχουμε επιθυμητό αποτέλεσμα με την έννοια να βγει ο κόσμος έξω, αλλά και κυριότερα να έρθουν άνθρωποι από άλλες περιοχές να δουν την αγορά της Τρίπολης και την εστίασή μας, αλλά και τα εμπορικά μας μαγαζά που σε μια άλλη επικείμενη επίσκεψη θα τα προτιμήσουν. Σας ευχαριστώ όλους από καρδιάς. Καλημέρα και από εμάς. Θα ήθελα να συγχαρώ και τον Δήμαρχο και τον πρόεδρο του Μελητηρίου για αυτή την εκδήλωση. Είναι πρώτη φορά στην πόλη μας. Είναι χαρά μας να βλέπουμε όλους τους φορείς της πόλης μια γροθιά να μπορούν να προσπαθούν να κάνουν μια εκδήλωση που πιστεύω θα έχει και μεγάλη επιτυχία. Θα γνωρίσει πολύ κόσμο στην πόλη μας. Θα έρθουν από τις γύρω-γύρω πόλεις που είναι πολύ σημαντικό αυτό. Ελπίζω και οι συμπολίτες μας να αγκαλιάσουν αυτή την εκδήλωση και να σας ευχηθώ καλή επιτυχία στην εκδήλωσή μας. Ευχαριστώ πολύ. Ο Σύλλογος Καθεστιατόρων Αρκαδίας θέλει να ευχαριστήσει θερμά τον Δήμαρχο Τρίπολης, τον κύριο Τζούμι, επίσης και τον πρόεδρο του Επιμελητηρίου Αρκαδίας, τον κύριο Γιάννη Τουρπή.
γιατί πιστεύουμε ότι τέτοιες δράσεις είναι πολύ σημαντικές για τον τόπο μας. Βρήκαμε κατευθείαν Βίκο ΑΟΤΑ και από τον κύριο Δημάρχο και από τον κύριο Τουρκή. Ευελπιστούμε ότι το event αυτό θα έχει πολύ μεγάλη επιτυχία και είμαστε αρκετά αισιόδοξοι. Να ευχαριστήσω επίσης θερμά και τους παράγοντες που βοήθησαν σε αυτή τη δράση για την οργάνωση, την κυρία Μίκα Πρετζαλίδου και τον κύριο Αρκαδίας και την γραμματέα του κύριου Δημάρχου, γιατί πραγματικά άτομα προσέφεραν το έργο τους και βοήθησαν κατά πολύ στην επικοινωνία και στην οργάνωση. Ευχαριστώ. Παρεμπιπτόντως, θα ήθελα να διευκρινίσω και το εξής, ότι το φεστιβάλ, το Street Food Festival, δεν είναι ένα φεστιβάλ αρκαδικών γεύσεων όπου εκεί θα έχουμε προϊόντα pop και θα κάνουμε δράσεις που αφορούν γκουρμέ κουζίνα. Είναι κάτι πιο ανάλαφρο, το οποίο περιέχει διασκέδαση και χαρά και μια ευεξία. Δεν είναι λοιπόν ένα φεστιβάλ αρκαδικών γεύσεων, αυτό πρέπει να γίνει ξεκάθαρο, οπότε γι' αυτό αναμένουμε τον κόσμο να έρθει και να διασκεδάσει. Μπορούμε όμως, Βασίλη, ένα φεστιβάλ αρκαδικών γεύσεων να είναι μια επόμενη συνεργασία και να το πούμε. Το σημαντικότερο όλων λοιπόν είναι αυτό ότι πρέπει να γίνει θεσμός και εμείς γι' αυτό θα είμαστε εδώ και θα προσπαθήσουμε, κύριε Δήμαρχε, πραγματικά να έχει συνέχεια στο Βηνιακές, γιατί το έχουμε ανάγκη. Ο κύριος Δήμαρχος, από ό,τι καταλάβατε, μόλις μας είπε και μας έδωσε την ιδέα ότι το επόμενο που θα διοργανώσουμε είναι να δώσουμε έμφαση στις αρκαδικές γεύσεις. Οπότε θεωρώ ότι δεσμευόμαστε επί της ευκαιρίας κάποια στιγμή στο εγγύες μέλλον κάτι ώστε να προβάλλουμε καλύτερα τις τοπικές μας γεύσεις. Εδώ είμαστε και ευκαιρία εγώ να κάνω και μια πρόταση μπροστά στα μέσα, αφού είναι μια πρώτη στάξη ευκαιρία, κύριε Δήμαρχε. Είναι μια ευκαιρία η Τρίπολη επιτέλους να κάνει μια ομάδα με τριπολιτσώτες ή αρκάδες σεφ, οι οποίοι θα μας εκπροσωπούν, θα είναι μια μόνιμη ομάδα. Και από αυτό εδώ το βήμα που μας δίνει και σας ευχαριστώ θερμά, να προτείνω ότι πρέπει επιτέλους να βγει ένα βιβλίο που να περιέχει μέσα αρκαδικές πρωτεσίδες που είναι προϊόντα pop και επίσης συνταγές παραδοσιακές, οι οποίες θα παρουσιαστούν με ένα πιο μοντέρνο τρόπο, το οποίο βιβλίο κατά την προσωπική μου άποψη πρέπει να είναι γραμμένο στην ελληνική και στην αγγλική γλώσσα και για τους Έλληνες επισκέπτες μας και για τους ξένους. Καλημέρα και από μένα. Δράτουμε της ευκαιρίας από τον Βασίλη για το βιβλίο το οποίο λέει. Εμείς θα το στηρίξουμε. Είμαστε πάντα δίπλα σε τέτοια γεγονότα και σε τέτοιες δράσεις. Πραγματικά γίνεται ένα τριήμερο event που είναι και πολιτιστικού αλλά και τουριστικού επίπεδου. Γιατί μέσα από τέτοιες δράσεις βγαίνει και ο Δήμος μας προς τα έξω και όλη η Αρκαδία. Άλλωστε είμαστε το κέντρο της Πελοποννήσου, αυτό θα πρέπει να το έχουμε πάντα στο μυαλό μας. Είμαστε πολύ κοντά από όλες τις περιοχές, όχι μόνο της Πελοποννήσου αλλά και της Αθήνας. Άρα είμαστε πάντα δίπλα σε τέτοιες δράσεις. Περιμένουμε όλους τους συνδημότες μας και όχι μόνο. Θα υπάρξουν δράσεις οι οποίες θα γίνονται και με παιδιά και για τα παιδιά μέσα σε αυτό το τριήμερο. Θα υπάρχει μουσική, φαγητό, άρα είμαστε όλοι, θα είμαστε σε μια ευχάριστη διάθεση όλο αυτό το τριήμερο να έρθει ο κόσμος δίπλα μας και όλη η Πελοπόννησος και όχι μόνο όπως είπαμε. Ευχαριστώ. Θα μας πει κάποιος, κύριε Πρόεδρε, δεν ξέρω αν είναι εσείς να μας πείτε πόσοι επιχειρηματίες έχουν δηλώσει ενδιαφέρον να συμμετάσχουν και τι θα δούμε ακριβώς για να καταλάβει ο κόσμος ποια θα είναι τα φαγητά που θα μπορούν να γευτούν και βέβαια τι εκδηλώσεις θα γίνουν. Καταρχάς θα είναι περίπου γύρω στα 16 περίπτερα. Έχει ενημερωθεί εγκαίρως η τοπική εστίαση για να λάβει μέρος. Είναι κάτι πρωτόγνωρο για τους επιχειρηματίες της πόλης, γιατί ναι, μεν υπάρχει η όρεξη και η θέληση, αλλά ξέρετε αυτές οι καταστάσεις χρειάζονται και να έχεις και κατάλληλο εξοπλισμό εκτός καταστήματός σου. Θεωρώ όμως ότι την επόμενη χρονιά θα έχουν και αυτοί προετοιμαστεί. Κοιτάξτε, όπως είπε ο κ. Θανασιάδης, είναι κάτι ελαφρύ, είναι κάτι γιορτινό. Θα υπάρχει μουσική και σύν της άλλης θα έχουμε απλά φαγητά, hot dog, burger, πίτσες, μπύρες, αναψυκτικά, κουζίνα ασιατική, ώστε ο κόσμος να τρώει κάτι ανάλαφρο και κυρίως να συνδυάσουμε επίσκεψη, διασκέδαση, βόλτα και φαγητό. Επειδή αντίστοιχοι θεσμοί έχουν κάποιο ειστήριο, γιατί δεν μπήκε ειστήριο σε αυτή την εκδήλωση και το βάλατε δωρεάν
με αποτέλεσμα κάποιος ίσως να το χρησιμοποιήσει για να έχετε να φάει, ξέρω εγώ, να εκμεταλλευτεί αυτή την κατάσταση. Σωστή ερώτηση, να διευκρινίσουμε. Καταρχά, εξ αρχής με τον κύριο Δήμαρχο συμφωνήσαμε και με τα παιδιά από την εστίαση και από τον εμπορικό. Δεν θέλουμε να επιβαρύνουμε τους δημότες της πόλης, τα μέλη του επιμελητηρίου, με κάποιο εισιτήριο. Ανεξάρτητα ήταν μεγάλο το ποσό ή μικρό. Για ψυχολογικούς λόγους κυρίως θέλαμε να είναι δωρεάν. Δεν σημαίνει ότι ο κόσμος θα φάει δωρεάν όμως. Ο κόσμος μπορεί να εισέλθει στον χώρο που έχει φροντίσει ο Δήμος και μας παρέχει την περίφραξή του και εμείς τη φύλαξή του, ώστε να εισέλθει στον χώρο σε ένα ασφαλές χώρο και εκεί ο καθένας ό,τι του αρέσει και κρίνει αυτός θα ψωνίσει και θα φάει. Αλλά η είσοδος δήμαρχη είναι δωρεάν. Αυτό, κυρία Τράκα, νομίζω ότι καταλαβαίνετε ότι ήταν μια προσφορά των συνδιοργανωτών απέναντι στους δημότες και στους επιχειρηματίες και καταλαβαίνουμε όλοι αυτό ότι αυτό το κόστος το αναλαμβάνουμε εμείς. Για τα πυρονιστήρια, αλλά νομίζουμε ότι είναι το πρώτο. Θέλουμε να έχει μεγάλη επιτυχία. Ο κόσμος ούτως ή άλλως, όπως είπε ο κύριος Τουπής, θα πληρώσει για να φάει. Αυτό να το ξεκαθαρίσουμε ότι θα είναι δωρεάν το φαγητό, αλλά δεν θα τον επιβαρύνουμε και με ένα επιπλέον εισιτήριο. Αυτό πρέπει να πιστωθεί στο Δήμο Τρίπολης και στο Επιμελητήριο Αρκαδίας, γιατί να ξέρετε στις υπόλοιπες πόλεις τα street food festival που γίνονται είναι με είσοδο, με εισιτήριο. Και ο Δήμαρχος και ο κύριος Τρουπής από την πρώτη στιγμή θέλησαν αυτό να είναι μια παροχή προς τους πολίτες και προς τα μέλη του Επιμελητηρίου. Είναι και το πρώτο, ανταποδοτικά και αναλόγως με την επιτυχία και με τη διάρκεια που θα έχει, σε δεύτερο χρόνο, αν θα ξαναγίνει το επόμενο Street Food Festival, θα ξαναποφασίσουμε. Κλείνοντας, θέλω να ρωτήσω αν έχουν τελειώσει ενδιαφέρον και σε επιχειρηματίες και από άλλες περιοχές εκτός από την περιφέρεια του Πελοποννήσου. Αυτή η εταιρεία η οποία η SOW, που είναι επαγγελματίες στο είδος, ύστερα πέρα από την αρχή που κάναμε και έρευνα για να συνεργαστούν μαζί τους, έχουν κάποιο γκρουπ επιχειρηματιών, οι οποίοι εναλλάσσονται, είναι από πολλές περιοχές και έχουν τον κατάλληλο εξοπλισμό, την εμπειρία και την πείρα, ώστε ένα τρίμηνο να παρέχουν επαγγελματικού επίπεδου παροχές σε αυτούς οι οποίοι θέλουν να πάνε και να φάνε. Θα ήθελα να ευκρινίσω, γιατί έχω κάποιες ερωτήσεις όσο οι μέρες πλησιάζουν από φίλους καθώς στην καθημερινότητα, ότι κοιτάξτε, δεν θεωρώ ότι θα πληγεί η τοπική εστίαση για 2 ή 3 βράδια. Θεωρώ ότι θα υπάρχει παραπάνω κόσμος από ότι ούτως ή άλλως θα υπήρχε το τρίμερο αυτό και στην της άλλης είναι και ευκαιρία από τους τοπικούς επιχειρηματίες, τα μέλη του Επιμελητηρίου, μπορεί εκεί να δουν κάποιες νέες τάσεις μαγειρέματος, ελαφρύ φαγητού γεύματος, ώστε να τις πλαισιώσουν και αυτοί στα ήδη υπάρχοντα μενού τους. Θεωρώ γενικώς ένα τρίμερο που το αγκάλιασε και το συνεργανώνουμε αυτή που προείπαμε με το Δήμο, τον εμπορικό και την εστίαση του Επιμελητήριο, ώστε από κοινού να κάνουμε κάτι θετικό για το τρίμερο αυτό στην Αρκαδία και στην Τρίπολη. Και να συμπληρώσω ότι καταρχάς υπήρχε διάθεση από τους τοπικούς επιχειρηματίες της εστίασης. Το είπε και ο κ. Στουπής, θέλω να το διευκρινίσω ότι η διαδικασία αυτή απαιτεί κάποιον εξοπλισμό. Το οποίο καταλαβαίνουμε ότι ένα κατάστημα που έχει την κουζίνα δεν μπορεί να έχει μια κουζίνα την οποία τη μεταφέρει και την πηγαίνει κάπου αλλού. Όμως ότι ο σύλλογος είναι δίπλα μας και είναι εδώ, ο σύλλογος εστιατόρων, σημαίνει ότι καταλαβαίνουν ότι το να έρθει πολλοί κόσμος στην περιοχή μας, ανεξάρτητα αν θα φάνε σε αυτούς που θα είναι εκεί πέρα, η κίνηση που θα δημιουργηθεί στην πόλη και για τα εμπορικά καταστήματα, αλλά εγώ πιστεύω και για την εστίαση, εκείνες τις μέρες θα είναι αυξημένη η κίνηση σε σχέση με ένα συνηθισμένο Σαββατοκύριακο και δεν βάζω τα άλλα ωφέλη που θα έχει η περιοχή μας από την επίσκεψη, την προβολή της, την γνωριμία της περιοχής μας. Άρα δεν υπάρχει καμία, σε εισαγωγικά μας λέξη, αντιπαράθεση, ίσα υπάρχει συνεργασία με τον Σύλλογο Εστιατόρων. Ότι είναι επιθυμητό και θέλουμε και από άλλους να μας λένε ιδέες που μπορεί εμείς να τις υλοποιήσουμε, ώστε να μην μείνει κανένα τρίμερο σε οποιαδήποτε περιοχή της Αρκαδίας. Και κλείνοντας, με συγχωρείτε άλλη μια ερώτηση, εφόσον βρίσκεται εδώ και ο Εμπορικός Σύλλογος Τρίπολης, αν έχετε σκοπό, Δήμαρχε, να κάνετε κάποια άλλη δράση, όπως είχαμε συνηθίσει προ-COVID, έτσι ώστε να τονωθεί και η αγοραστική κίνηση των επιχειρήσεων. Αναφέρομαι σε τύπου shop price, λευκή νύχτα κτλ. Σίγουρα θα γίνει κάποια τέτοια βραδιά φέτος το καλοκαίρι. Μέχρι τώρα είμαστε σε συζητήσεις. Σας αφήνω την ημερομηνία με ένα μεγάλο ερωτηματικό. Να ξέρετε ότι θα γίνει.